Ωραία. Τέλος πάντων. Στο Dark Souls 2 το έχουν ανεβάσει όμως. Πάλι καλά. Και θα καταλάβετε γιατί λέω ότι είναι τόσο σημαντικό. Αν είσαι εδώ πέρα τώρα, έτσι, πάει να κάνεις κολοτούμπα, δεν προλαβαίνεις ούτε, όχι να κάνεις κολοτούμπα και να ξεφύγεις, ούτε να κλάσεις. Τέλος. Δηλαδή είσαι καταδικασμένος ουσιαστικά. Και εδώ. Καταρχήν δεν προλαβαίνεις να σκοτώσεις, να χτυπήσεις, δεν προλαβαίνεις να κάνεις τίποτα. Οπότε καλό είναι να την έχεις, να έχεις κανονικό βάρος, να το προσέχεις αυτό και να παίζεις σαν άγχοντα. Και σας το είπα γιατί το είχα σημειώσει κιόλας να το επισημάνω. Το βάρος είναι πάρα πολύ σημαντικό. Τα δαχτυλίδια τα είπαμε, την armor την είπαμε, μαγείες, pyro και τα λοιπά τα είπαμε και μας έχει μείνει λίγο η τακτική και ο blacksmith. Θα πάω να πολεμήσω με έναν, μην έρθουν δύο. Λοιπόν, η δική μου τακτική, αν θεωρείτε τακτική, η τακτική δηλαδή όλων πιστεύω όσων παίζουν αυτό το παιχνίδι, είναι το να αφήνεις να σε χτυπήσει. Έλα, χτύπα. Χτύπα άλλη μία. Το να αφήνεις να σε χτυπήσει και χτυπάς πάντα μετά. Δεν βιάζεσαι ποτέ. Αυτό που έλεγα ακριβώς πριν με το στάμινο μου έφυγε και ήμουν τυχερός που δεν με έριξε. Βρήκα τους χειρότερους εχθρούς και εγώ, μαλάκα, τώρα να το δείξω αυτό. Αυτοί εδώ τα υποτάκια. Εκεί πέρα που είναι ψηλή. Θα βγει τώρα και ψηλό. Ναι. Αλλά δεν είναι τόσο δύσκολος. Αλλά εντάξει. Αυτός καθόλου τακτική. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε να το δείξουμε σε ένα φυσιολογικό μέρος. Καλά θα πει σαν χαρτίνι. Μιας και λέμε για τακτική. Μιας και μιλάμε για τακτική. Λοιπόν, στο συγκεκριμένο μέρος εδώ θα έχει κάποιους εχθρούς οι οποίοι είναι αυτοί. Αυτοί οι εχθροί, όσο τρομακτικοί φαίνονται, άμα τους παίξεις ξεκινήσει και αυτό. Μάλιστα. Θα να μάθουμε όλοι μαζί. Ωραία, τρεις. Μια χαρά. Εντάξει. Κλασικά. Θα φωνάξω το φίλο μου. Για να δείξουμε τα ίσα. Ποια δεν θέλετε. Αυτό δεν θέλω να πολεμήσω για να σας δείξω. Λοιπόν, αυτός εδώ, όταν έχεις έξινα, δεν είναι τόσο δύσκολος, φαίνεται. Δεν ξέρεις από μόνο του, έχει ένα καλό. Ο κάθε εχθρός, ή τουλάχιστον το 95%, έχει έναν τρόπο για να τον κερδίσεις και να τον σκοτώσεις χωρίς να δυσκολευτείς καθόλου. Άμα μάθεις πώς πολεμάει ο εχθρός, το εννοείται και πλάκα. Όταν ξεκινάς το παιχνίδι λοιπόν, το πρώτο που έχεις να κάνεις είναι να παίζεις με σηκωμένη ασπίδα. Να δεις πώς παίζει, πώς χτυπάει και να πράξεις ανάλογα. Νομίζω πως ο άλλος έπεσε κάτω μόνος του και φτώνησε. Για να μην είναι πουθενά εδώ. Αυτό δηλαδή είναι ό,τι χειρότερο.
κόβει. Αλλά με έχει dark. Ουσιαστικά αυτό ήθελα να σας δείξω. Θέλει τακτικής. Ναι. Είναι δύσκολα τα παιχνίδια. Τώρα ήθελα να τους δείξω λίγο πώς είναι η τακτική, αλλά δεν ξέρω σε ποιον εχθρό δηλαδή. Σε ποιον εχθρό να το κάνεις. Αυτό ακριβώς, αυτό τους λέω. Εντάξει, τώρα και εγώ με το μάγο να πούμε να δείξει τακτική τώρα με το μάγο δεν γίνεται, γιατί είναι μπαγκιά. Βγάζεις το ραβδί και... Okay. Καλά, πιστέψτε με. Εντάξει, βασικά... Είναι πιο βερίζι. Ήρθα από εδώ πέρα που ήταν δύσκολο. Εντάξει, είναι από τα άλλα. Είναι μπαγκιά. Αλλά θέλει για αυτός τεχνική του για μεγάλη οικονομία. Καλά είναι, γι' αυτό και είπα ότι το μάγος είναι και καλά ψέμα. Δεν υπάρχει μάγος. Απλά βοηθάει. Καλά και ο μάγος είναι δύσκολος μάγος. Αυτός ο εχθρός είναι μακάρι ο πιο αλόκοτος που υπάρχει στο παιχνίδι, δεν ξέρεις πώς θα επιτευχθεί, δεν ξέρεις τίποτα. Γι' αυτό είπα πριν ότι ουσιαστικά στο 90% ξέρεις πώς επιτύχονται οι εχθροί. Αυτός είναι ο ψυχάκης. Κοίτα τον καριόλο, αυτό δεν το πω. Ναι. Το καλό είναι ότι όταν πρωτο... Πόσο απρόβλεπτη είναι. Αυτός είναι, μα δεν παίζεται ότι μπορεί. Ξέρεις ποιον λέω, αυτός με τους άσπρους που κοιμούνται στην αρχή και μετά ξυπνάνε. Τι είναι αυτός ρε μάλλον, απρόβλεπτος. Αυτός είναι για τον Μπούτσο. Ενώ οι άλλοι, οι μεγάλοι πότες, αυτό ήταν τα παιδιά πριν, δηλαδή 3 πότες πολέμησα, έχουν ακριβώς το ίδιο στυλ. Τσακ, τσουκ, τσουκ, δηλαδή κάθεσαι από πίσω του, κρατάς την ασπίδα όρθια, γιατί κάνει μερικές έτσι ψιλογυριστές και μπορεί να σε πάρει καμία ξέμπαρχη. Αυτό, τσακ, τσουκ, τσουκ και τέλος. Ήρθα σε αυτήν εδώ την περιοχή για να σας δείξω ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι. Άμα επιλέξετε να παίξετε είτε με μάγο είτε με φλεσά, παίζουμε λίγο σαν μαλάκες τώρα. Λίγο να τελειώνουμε ψιλογρήγορα. Έλα. Είδες τι έκοψε. Αυτό ας πούμε έχει lighting. Σε πετσοκόβει ακόμη και με την ασπίδα. Αυτή. Αυτός έχει lighting στο πατέ. Δεν πέφτει. Πώς δεν πέφτει. Και είναι και... είναι και Black Phantom τώρα. Α, τώρα το είδες.
50% σε αυτή τη live. Δηλαδή, εντάξει, που πόσο μπορεί να έχω τώρα εγώ live. Στο 50%. Είναι ο κόκκινος κιόλας, ρε. Λοιπόν, αυτή εδώ η τύπισσα, καταρχήν, εντάξει, δεν σκοτώνεις ποτέ NPC. Ποτέ. Όχι με εκνεύρισε, τον σκότωσα, όχι μου τη δίνει φάτσα και τον σκοτώνω, όχι τον σκοτώνω για να δω τι θα μου ρίξει drop, ούτε τον σκοτώνω για πλάκα. Δεν σκοτώνεις ποτέ, ποτέ κανέναν. Τουλάχιστον για την πρώτη φορά. Εννοείται. Ο ένας λόγος είναι ότι αν τους σκοτώσεις γίνεσαι sinner. Κάτω από εκεί που είναι η φάτσα αυτού λέει ότι είναι μάγος τέλος πάντων, ότι είμαι ας πούμε στην Dark Covenant. Από κάτω όπως βλέπετε δεν είμαι sinner επειδή δεν έχω σκοτώσει κανέναν. Αν σκοτώσω κάποιον NPC γίνομαι sinner και η ομάδα που είμαι τώρα εγώ μέσα, όποτε φοράει το δαχτυλίδι το παιδί, τον κάνει, σου έρχονται invade συνέχεια παιδιά από αυτή την ομάδα επειδή απλά είσαι sinner. Και δεύτερον, δεν ξαναζωντανεύει για αυτό το playthrough ο συγκεκριμένος NPC, ο οποίος μπορεί είτε να πουλάει κάτι πολύ σημαντικό, είτε να χρειάζεται για πιο μετά, είτε οτιδήποτε. Δεν τον σκοτώνεις ποτέ. Έτσι. Και τελειώσαμε. Αυτή εδώ η τύπισσα, η οποία δεν ξέρω τι στο διάλογο είναι έτσι όπως είναι, έχει μια πολύ ωραία Covenant. Είναι η Covenant του Δράκου, η οποία είναι ίσως η καλύτερη Covenant για να παίζεις PvP με παιδιά που το θέλουν, να παίξουν PvP. Παίρνεις το μάτι, το αφήνεις κάτω και έρχονται τα παιδιά, πατάνε πάνω και παίζετε κανονικά μία όμορφη και ωραία μάχη. Πουλάει κάποια πράγματα, πουλάει τη στολή που σας είπα πριν, έτσι εδώ την Jester όλη. Το κεφάλι όπως βλέπετε έχει και αυτό effect για να βρίσκεις πιο εύκολα αντικείμενα. Πανοπλία, τέλος πάντων πώς να το πω, είναι για τα critical. Το χέρι, το γάντι είναι για να μαζεύεις παραπάνω ψυχές και το πόδι είναι για να χάνεις λιγότερη ζωή όταν πέφτεις από ψηλά. Επίσης έχει ένα δαχτυλίδι για την κατάρα. Να ήταν αυτό που δεν θυμόμουν πριν, είναι η κατάρα. Πάνω το Petrification που σας λέω ότι μου ξεφεύγει τη στιγμή ποιο είναι. Έτσι. Και εντάξει, τα κλασικά αντικείμενα, πουλάει κάποιες μαγείες, πουλάει κάποια αυτά. Αλλά ποιο είναι το σημαντικό χαρακτηριστικό, και σας είπα ότι είναι πολύ σημαντικό άμα θες να είσαι μάγος ή ιερέας. Μέσα στο παιχνίδι βρίσκεις κάποια αντικείμενα, τα οποία είναι πολύ σπάνια βέβαια και είναι και πάρα πολύ ακριβά. Αυτά τα αντικείμενα λοιπόν κατεβάζουν το level που χρειάζεται η συγκεκριμένη μαγεία που θέλετε για να την φορέσετε. Π.χ. όπως βλέπετε αυτή εδώ η μαγεία θέλει 50 intelligence για να τη φορέσω, χρησιμοποιώντας αυτό εδώ το οποίο τα κόκκινα είναι για το intelligence και τα μπλε είναι για το faith. Έτσι. Χρησιμοποιώντας αυτό εδώ εγώ την κατεβάζω, οπότε αν είμαι 45 level π.χ. βάζω 5 τέτοια, εγώ έχω χρησιμοποιήσει πάρα πολλά βέβαια, βάζω 5 τέτοια και τη φέρνω στα μέτρα μου. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για κάποιες συγκεκριμένες μαγείες. Θα μου πεις είναι 800 μαγείες και 1000 να είναι, λίγες σας ενδιαφέρουν, έτσι. Π.χ. αυτό εδώ δεν είναι 50 level κανονικά, νομίζω είναι 60 ή 65 και το έχω φτάσει εγώ στο 50. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και πάρα πολύ χρήσιμο. Είναι και αυτός ένας λόγος που δεν πρέπει να σκοτώνετε τους NPC. Έτσι, άμα τους σκοτώσεις αυτήν εδώ, κάηκες. Κάτι ακόμα, όποτε μιλάτε, όπως είδατε πριν που της μίλησα, μου έδωσε κάτι, εντάξει τώρα δεν μου ξαναδώσει κάτι. Όποτε μιλάτε σε κάποιον, καλό είναι να πηγαίνετε και να συνεχίζετε να πατάτε 800 φορές το κουμπάκι, ίσως να σας δώσει κάτι. Ή να γυρίσει στην αρχική περιοχή. Ο συγκεκριμένος δεν γυρνά στην αρχική περιοχή, κάποιοι άλλοι γυρνάνε.